Καλησπέρα, εδώ Grace Boy. Καλώς ήρθατε σε ένα καινούργιο επεισόδιο. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο θα δείξω τη δικιά μου άποψη για το jungler. Είναι κάποια άτομα τέλος πάντων που παίζουν Seiko σαν jungler. Okay. Οι περισσότεροι τον παίζουν damage, αλλά η δικιά μου η άποψη είναι να τον παίζουμε AP. Ναι, πολλοί το λένε τρολιά, άλλοι το λένε GG well played. Λοιπόν, θα το δούμε σε αυτό το βίντεο, διότι παίζω AP Sako jungle. Λοιπόν, επίσης έχουμε Καταρίνα mid, Fiora top, Graves ADC και Leona support. Enemy support έχουμε Thresh, enemy ADC έχουμε Mi F, enemy jungler έχουμε Amumu, enemy top έχουμε Gnar και enemy mid έχουμε όχι, μουσική δεν θα έχει. Λοιπόν, επίσης, πώς ξεκινάμε? Buy a Endurance Ring. Τέλεια. Και τώρα πάμε. Κάτα VC Diana. Όπως λένε τέλος πάντων. Diana ή Diana. Τέλος πάντων λοιπόν, αυτό που θέλω να πω είναι εντάξει, οι απόψεις σχετικά με το build του Seiko και άμα πρέπει να τον παίξουν AD ή AP είναι πολύ διχασμένες. Κατά τη γνώμη μου είναι AP, γιατί και τα skills του πέρα από την Q είναι για AP ρε παιδιά. Πώς θα το κάνουμε, ειδικά τα Jack in the Box. Άμα πιάσεις κάποιον και κάνεις ένα team fight και δεν έχεις σκοτώσει το Jack in the Box σου, έχει τελειώσει. Silver 1 κάτω. Εντάξει, και εμείς είμαστε, εγώ είμαι Gold 5 ρε παιδιά, και αυτή Gold 5 παίρνουν περισσότερο. Τέλος πάντων, έχουμε pre-made bot. Κάποιες φορές καλό, γιατί έχουν συνεννόηση, κάποιες φορές κακό, γιατί είναι noob και οι δύο μαζί. Yes. Anyway, λοιπόν, θετικό με το Seiko ότι δεν χρειάζεται help κανονικά και δεν ξέρω γιατί είχε έρθει η ώρα εδώ. Αλλά άμα θέλει να με βοηθήσει για να το φάω ακόμα πιο γρήγορα δεν έχω θέμα. Θα προλάβω να βάλω 4 Jack in the box. Οκ. Λοιπόν, καλό θα ήταν να αρχίσουμε να κάνουμε ένα το gank. Ω, κοίτα εδώ τι κάνουν τα box μου. Συνήθως τα σκοτώνουν αυτά, δεν ξέρω γιατί δεν τα σκοτώσαν τώρα. Αλλά επειδή εμένα μου σπάνε τα νεύρα. Ορίστε. Και κάπως έτσι σκοτώνουμε το blue μας. Λοιπόν, εσύ εδώ. Όχι ρε, μην το σκοτώνετε. Ανάγωγοι. Δεν σας μάθανε τίποτα σπίτι σας. Λοιπόν, okay. Επίσης, όσοι ήθελα να πω, γιατί εντάξει, υπάρχει κόσμος που δεν ξέρει κάποια πράγματα για το νέο map. Το κατά κύριο λόγο που έχει αλλάξει είναι για το jungler, όπως παίζω εγώ. Κάθε τερατάκι θα σου δίνει, άμα χρησιμοποιείς το smite πρώτα απ' όλα, σου δίνει ένα καθαρό καινούριο bonus. Να. Λοιπόν, θέλω να βγάλω 2 jacks in the box για να πάρω το red. Το ένα, πέρα από το red και το blue που όταν πατάς το smite και τα σκοτώνεις σου δίνουν health, σου δίνουν λίγο health πίσω. Όπως κάνανε πάντα, αλλά σου δίνουν περισσότερο από ό,τι συνήθως τέλος πάντων. Εδώ τα πρώην φαντασματάκια μεν κοτοπουλάκια, δεν ξέρω τι σκατά είναι αυτά, πλέον σου δίνουν για λίγο ένα σαν buff που ουσιαστικά βλέπεις τα enemy wards. Είναι σαν να πίνεις το παλιό το elixir αυτό που έβλεπε, αυτό ακριβώς. Κοίτα εδώ. Πόσο μου τη δίνει. Να, είδατε που πήρα life. Αυτό είναι. Τέλος πάντων τα golem σου δίνουν. Τα golem δεν σου δίνουν, Καλή ιδέα. Οκ, τη σκότωσε. Δεν θυμάμαι βασικά τι μας δίνουν τώρα τα golem. Να είμαι ειλικρινής. Αλλά δεν πειράζει, τέλος πάντων. Όπα κάτω. Θέλω να πόνεσαι. Κάτι δίνει τα τέλος πάντων. Θα το θυμηθώ και θα το πω ή θα το πάρουμε και θα το δούμε.
Λοιπόν, επίσης εκεί που ήταν το μεγάλο το φάντασμα έχει αντικατασταθεί με έναν βάτραχο. Καλή φάση. Και ο βάτραχος έχει πολύ καλό buff για, κατά τη γνώμη μου. Σου δίνει... πώς το λένε, σου δίνει, άμα το κάνεις με smite, σου δίνει poison attacks. Δηλαδή χτυπάς και του champion με poison. Και σκάσει λίγο damage, πεθάναν όλοι. Πω. Να, ξεκινήσαμε πολύ καλά. Ward. Μάλιστα. Συγγνώμη γι' αυτό. Από ό,τι κατάλαβα και καταλάβατε κι εσείς, που έχουμε θέμα. Αμούμου. Καλώς ήταν. Πάρε εκεί το damage και τώρα. Σου αφήσω ένα jack in the box. Το jack in the box είναι καλό να το τοποθετείτε σε σημεία... Όχι... πώς να το πω... αυτό είναι ένα καινούργιο τέρας. Που πολλά τώρα τα θυμάμαι. Αυτό είναι ένα καινούργιο τέρας τέλος πάντων στην jungle που είναι σαν ward για τον εαυτό του. Οπότε είναι καλό να το παίρνετε. Επίσης, ο Αμούμου είναι κολογκέι. Πάρε το μωρέ. Έτσι. Πάει damage. Και δεν έχω μάνα. Αυτό θα είναι ένα πρόβλημα. Μπράβο. Έλα, ένα μαχαίρι. Πες μου, το πήρες. Ωραίος. Λοιπόν, και τώρα αφήσω και ένα jack in the box εδώ. Το άλλο χρησιμοποιήθηκε ή έφυγε το 1 λεπτό και δεν βγήκε καν. Λοιπόν, άμα προσπαθούν τώρα να μπουν στα χόρτα, παίρνουμε το σοβαρό πλεονέκτημα Πάρουμε, όπως έλεγα, το σοβαρό πλεονέκτημα ότι μπορούμε να τους κάνουμε... έλα. Ναι, μπορεί να τους κάνει τέλος πάντων fear και να πάρει το προβάδισμα το bot. Η Καταρίνα άσχημα. Τρώει ξύλο, Βγήκε και το blue μου. Ωραία. Πάμε να το πάρουμε. Πρέπει να κάνω gank bot, mid και top. Δεν έχω κάνει ακόμα. Μάλλον mid κατά κύριο λόγο. Τέλος πάντων. Θα φτάσουμε και σε αυτό το σημείο. Κακό με το Seiko είναι ότι λόγω το base AP δεν έχει damage στο hit για το jungle. Αλλά για τους champion, γιατί είναι σίγουρο ότι αν αναρωτιέστε, εντάξει, κόβει AP, αλλά έχει κατά κύριο λόγο 2-3 κινήσεις με την ulti, αλλά κατά κύριο λόγο είναι που κόβει. Και όταν πες σε ένα team fight, άμα δεν μπορείς να έχεις ένα jack in the box, τι κάνεις? Ναι, το bot πάλι πέθανε, έζησε. Λοιπόν, αυτό που κάνεις είναι ότι νομίζω μπορώ να πάρω, όχι, 350 θέλει. Ναι, ξέχασα. Λοιπόν, πάμε. 7 level. Δεν μπορώ να βοηθήσω το mid τώρα γιατί είναι 7 level. Τι να πάω, θα πάω να χωθώ, θα δώσω free kill. Επίσης το top, το top θα πρέπει να μπορεί να τα πάρει. Ίσως μπορώ να κάνω κάτι στο mid. Πες μου ότι είσαι ακόμα εδώ. Έλα, η Καταρίνα δεν φταίει εδώ, προσπάθησε. Εκεί πέρα που είσαι δεν θα μπορούσα να κάνω και τίποτα. Shop, make ADC, don't forget this.
Μ' αρέσαν πιο πολύ τα φαντάσματα εδώ. Και πάμε. Αυτός εντάξει έχουν γορντάρει το δράκο μου. Και θα πάω αφού πήρα τον buff εδώ. Και θα πάω να... Είμαι 5 level. Λυπήσουμε. Δεν έχουν βάλει ward. Οκ, βάζω εγώ. Box. Και θα πεθάνω άσχημα. Ναι, Κατάρινα. Five seconds. Okay. Θέλω να το διακινδυνεύσω. Το top είναι... Το παίρνει gank. Ωρε φίλε. Τι κάνει. Αυτή ήταν καθαρά useless ulti. Καθαρά useless ulti. Ο Αμούμου. Δεν έχω το chilling smite μου ακόμα. Ναι, don't come after I die. Sorry ρε μεγάλε που... Όχι, θα σου βάλω και δεύτερο εδώ και θα πάω. Έχει ο Αμούμου, πες μου τι έχεις αφήσει τώρα ήταν. Όχι, δεν το έχεις αφήσει. Τέλος πάντων. Too easy. Μόνο επειδή κάθομαι και τρώω και damage σαν το μαλάκα. Αλλά θέλω να πάρω μόνο αυτό. Ναι, περίμενα, το περίμενα εκεί. Πω, μα δεν περιμένουνε, θα έρθω. Go make level 6 and go Drake. Θέλεις, όπα. Τι παίχτηκε. Τέλος πάντων, το game είναι περίεργο. Εγώ σαν Seiko, να είμαι ειλικρινής, δεν κάνω αυτά τα επικά gank που λέμε. Δεν είμαι, ο Seiko δεν πιστεύω ότι είναι για gank κατά κύριο λόγο στην αρχή. Είναι καλός όμως έπειτα, γίνεται πολύ καλό στα team fight. Ναι, οκ. Δράκο. Εντάξει. Ναι. Βάρα τον μωρέ. Πω. Έλα. Έλα. Πες μου τον πήρες. Πάλι καλά, αλλά πέθανες. Λοιπόν, μία F. Πήρε ο Grey στον τέτοιο, στο δράκο, ωραία. Μπράβο Graves. Με κάνεις υπερήφανο. Well, you are dead. Για μένα μου, ωραία η κάτα. Έλα, θα έρθω. Άντε, γεια. You don't mess with Seiko. Και η Καταρίνα, τι κάνει. Πιστεύω να ξέρει ότι δεν μπορεί να με σκοτώσει έτσι εύκολα.
Λοιπόν, και τώρα εδώ ένα box και πάμε. Πάμε, το έχουμε. Κόβω. Πλάκα έχει. Έλα, φέρ' το λίγο πιο κοντά. Να το. Άντε, γεια. Τι, γιατί κολλάω. Και τα box μου με σώσαν έτσι όπως το τοποθέτησα. Κάπως έτσι σώνεσαι. Μια χαρά. Και τώρα πάω να πάρω το blue. Έχει βγει, δεν έχει βγει? Έχει βγει, ωραία. Γενικά ο Seiko σαν παίκτης, θα καταλάβετε όσοι παίζετε, έστω, τον παίζετε EP, δεν είναι να αγχώνεται στην αρχή. Πρέπει, άμα βγάλει όμως, μόλις βγάλει Lich Bane, που είναι το αμέσως item από την πότα που θα βγάλω, κόβει άσχημα. Και κατά κύριο λόγο αυτό μπορεί να κάνει ο Seiko, να πάρει 1-2 kill, να παίζει πολύ def έτσι ώστε να μην πεθάνει και να μην φιντάρει, γιατί στην αρχή είναι weak, αλλά μόλις πάλι το Lich Bane είναι πολύ μέτριος. Τα ganks, όσοι ζητάνε ganks στην αρχή είναι σωστό μεν, γιατί jungler σε gank μπορεί να κάνεις, αλλά δεν μπορείς να κάνεις και πολλά γιατί είσαι Seiko. Και τώρα πρέπει να το παίξουμε σωστά για να πάρουμε το kill. Θα πρέπει να βάλω ένα... Πρώτα απ' όλα να πάρουμε αυτή τη μαλακία. Ξέρετε τι σπαστικό που είναι αυτό? Έλα, προλάβε το. Έτσι. Ωραία. Το σκοτώσαμε. Όχι. Ωραία. Τώρα. Όχι ρε, πούστη μου. Αχ, δεν έφτασε. Α, και το σκότωσε τώρα. Oh my god. Ωραία, έχω καλύψει την πλευρά από εδώ με box, οπότε πιθανότατα και να έρθει την γλιτώνουμε. Βγάζουμε την πότα και θα ξεκινήσουμε να αρχίσουμε να βγάζουμε το Lich Bane. Έπειτα θα πάω με Ζιόνιας. Για τον απλούστατο λόγο ότι αν παίζει σωστά με τα Jack in the Box, δηλαδή στην πέση μέσα στα χόρτα και έχεις χώσει δύο και αρχίζεις να τις παίζει, δεν είναι πιο δυνατός, αλλά τα box του κόβουνε, πατάς τις Ζιόνιας και ζεις. Ή γενικά και με τον κλόνο ισχύει αυτό. Ότι ο κλόνος βαράει και θα αναγκαστεί κάποια στιγμή να το σκοτώσει. My, πέθανε. Λεώνα. Πιθανότητες διαφυγές ετοιμάζουμε. Βάζουμε και ένα box. Το Chilling Smite είναι υπερβολικά καλό, γιατί κάνει slow. Do not touch my Gary, λέει. Και τώρα αυτή θα κάνει ένα σουπ. Πρόλαβα. Περιμένετε.
Ακόμα προσπαθώ να σκοτώσω αυτό. Α, σκότωσε τον box εδώ μέσα. Αφήνω box εδώ έτσι ώστε θα έρθουν για τον δράκο αν έρθουν από εκείνη την πλευρά. Κάποιος, αλλά όχι. Σκοπεύουν να έρθουν όλοι από εδώ. Ένα σωστό smite εδώ είναι ό,τι πρέπει. Επίσης κι άλλο ένα box εδώ. Και κάνουμε λίγο bait. Ή δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα. Απλά να πάμε B. Χαίρομαι που δεν βοήθησε σε αυτό το fight. Γιατί ειλικρινά δεν έκανα τίποτα. Οκ. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα match με Seiko AP. Εντάξει, μέτριο, θα μπορούσα να είχα πάει καλύτερα, αλλά το ρυθμίζουμε στην πορεία. Πολύ γενικά, αυτό που πρέπει να κάνεις είναι να τοποθετήσεις σωστά τα box σου, να περιμένεις τα χόρτα και να κάνεις ευνηδιαστικές κινήσεις, ειδικά με την E. Δηλαδή, όταν είσαι για να κάνεις τον gang με την E, άμα την κάνεις σε σωστό σημείο, πιθανότητα να τον πάρετε. Καλό να παίζεις και dev στην αρχή γιατί είσαι weak. Anyway, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Εδώ Crazy Boy. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα σχόλιο, μια εγγραφή, μια κοινοποίηση για να το πείτε για τους φίλους σας. Μπας και πάρω λίγες ακόμα εγγραφές. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Τα λέμε την επόμενη φορά. Την επόμενη φορά με ένα καινούργιο επεισόδιο. Καλή